Μετά το check-in βγήκαμε για βόλτα. Πρώτη βόλτα λοιπόν στο ιστορικό κέντρο, όχι πρώτη γενικότερα, αλλά πρώτη για τώρα. Και είμαστε πάρα πολύ κεντρικά. Πραγματικά, περπατήσαμε για 1 λεπτό περίπου και φτάσαμε ακριβώς εδώ. Πίσω μας είναι η εκκλησία του Αγίου Φραγκίσκου, μια πολύ γνωστή και ιστορική εκκλησία. Πυροτεχνήματα τα ακούμε, αλλά δεν τα βλέπουμε. Βασικά 10 δευτερόλεπτα περπατήσαμε, εκεί μένουμε. Πραγματικά, μένουμε πολύ κοντά, πολύ κοντά. Και εδώ ελπίζω να έχει δράση και τη νύχτα. Δεν ξέρουμε πώς είναι το ιστορικό κέντρο τη νύχτα. Γενικά λένε ότι μετά τις 10 είναι πολύ ήσυχα. Θα δούμε, θα το ανακαλύψουμε πολύ σύντομα. Πάντως είμαστε πολύ κεντρικά, πολλά ιστορικά κτίρια, ένα μέρος το οποίο είναι υπό την προστασία της, μάλλον έχει κηρυχθεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς από την UNESCO. Ένα μέρος με πολλά ιστορικά κτίρια, η αρχιτεκτονική είναι πολύ χαρακτηριστική των Πορτογάλων από εκείνη την εποχή που είχαν πρωτοέρθει εδώ στην Μπαΐα. Πολλή ιστορία εδώ σε αυτό το μέρος. Βλέπω ότι στείλουν σκηνή για μουσική, άρα σίγουρα θα παίξουν, θα έρθει κόσμος εδώ λίγο αργότερα. Φαίνεται να ζωντανεύει το μέρος. Και θυμάμαι ότι είχαμε έρθει κάπου εδώ πριν από 4 χρόνια. Ναι, και ήταν αυτό που φάγαμε μοκέκα ή είναι? Έχω την εντύπωση ότι ήταν εδώ. Δεν είμαι 100% σίγουρος, γιατί τώρα πραγματικά είναι λίγο μπερδεμένες οι αναμνήσεις. Αλλά θυμάμαι χαρακτηριστικά να περπατάμε λίγο πιο μπροστά και να βλέπουμε και έναν άνθρωπο. Είδαμε μια ληστεία. Είδαμε μια ληστεία live εδώ πριν 3-4 χρόνια. Και εδώ ήταν. Περίπου εδώ, στη γωνία έγινε βασικά η ληστεία. Ένας άνθρωπος άρπαξε την τσάντα μιας κυρίας, έπεσε κάτω η κυρία. Ο άνθρωπος έφευγε τρέχοντας εκεί με την τσάντα του, έφυγε και πώς το λένε, ταζινέλος, μωρέ, παντόφλα, σαγιονάρα. Μια σαγιονάρα, του έφυγε μια σαγιονάρα και άρχισε η Νίκη να τρέχει από πίσω του. Αφού τον είδα ότι δεν τρέχει πολύ γρήγορα, λέω θα τον πιάσω. Και τον προλάβαινα σιγά σιγά, αλλά μετά είδα την αστυνομία που βγήκε από ένα μαγαζί, μια καφετέρια. Και τον κυνήγησε η αστυνομία ίδια. Και λέω εντάξει, τώρα τι νόημα έχει να τον κυνηγήσει, αφού είναι η αστυνομία, ανέλαβε δράση. Ναι. Αλλά δεν νομίζω ότι τον έπιασε, γιατί δεν έτρεχε και πολύ γρήγορα η αστυνομία. Όπως και να. Νομίζω ότι ακούω τύμπανα και νομίζω ότι υπάρχει ζωντανή μουσική αυτή τη στιγμή. Τέλεια. Είναι το λεγόμενο ασέ της Μπαΐας, που είναι μια μίξη από μουσική, ας πούμε, της Αφρικής με μουσική εδώ της Βραζιλίας. Έχει δημιουργηθεί ένα ιδιαίτερο στυλ που ονομάζεται ασέ και πολύ χαρακτηριστικό είναι τα τύμπανα με κάποιους ρυθμούς έτσι αφροβραζιλιανικούς. Θυμίζει και λίγο καντόμπε που συναντήσαμε στην Ουρουγουάη και είδαμε και το χορό καντόμπε. Γενικά και στην Ουρουγουάη αρέσει στον κόσμο να βγαίνει έξω να παίζει τύμπανα και να χορεύει. Σε αυτό το κομμάτι λοιπόν είναι παρόμοιοι με τους Βραζιλιάνους. Καρύδες, κλασικά, δεν απουσιάζουν ποτέ από πουθενά εδώ στην Μπαΐα. Και η καρύδα είναι πολύ αναζωογονητική κιόλας κατά τη διάρκεια της ημέρας. Συνήθως πίνουμε τουλάχιστον μία καρύδα. Λοιπόν, νάτι οι άνθρωποι που παίζουν τη μουσική και έχουν και ένα όργανο, θα παρατηρήσετε, ένα μεγάλο ξύλο που μοιάζει λίγο με τόξο. Και ένας άνθρωπος το παίζει, αυτό είναι έγχορδο, παίζει με το χέρι του και βγαίνει ένας περίεργος ήχος. Δεν ξέρω πώς να τον χαρακτηρίσουν, κάτι σαν doink, κάπως έτσι ας πούμε. Υπάρχει ντέφι, υπάρχουν χορευτές και νομίζω ότι θα χορέψουν καποέιρα. Θα κάνουν καποέιρα που είναι και πολεμική τέχνη. Ναι, και είναι πολύ συνηθισμένο εδώ στην Μπαΐα. Έχουμε συναντήσει σε όλα τα μέρη ανθρώπους να προπονούνται στην καποέιρα. Πάρα πολύ μου αρέσει η νέα μας περιοχή. Βλέπουμε υπάρχει και αστυνομία και στρατιωτική αστυνομία. Ψηλά δέντρα. Αυτά είναι. Νάτι, αρχίσανε να χορεύουνε. Να το πάμε να δούμε από κοντά. Βλέπουμε λοιπόν ένα show capoeira, όπου αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2 άνθρωποι, ένα ντουέτο, ένας άντρας και μια γυναίκα. Χορεύουν πάρα πολύ ωραία. Πάμε να δούμε από λίγο πιο κοντά. Βλέπουμε ότι κατά μία έννοια καθρεπτίζουν ο ένας τον άλλον, προσπαθούν να μιμηθούν τις κινήσεις τους συμμετρικά, ακολουθώντας βέβαια ο ένας τον άλλον. Δεν το κάνουν ταυτόχρονα γιατί αλλιώς μπορεί να έχουμε και ατύχημα. Όχι απαραίτητα καθρεφτίζουνε. Κάνει ο καθένας τα δικά του, θα έλεγα. Πάρα πολύ ωραία.